κάνεις τοπικές όλα τα αντίθετα. κινήσεις. Ναι. Δηλαδή, έχεις εδώ την οδοντόφουσα, πιάνει κεφαλή της περίπου 3 με 4 δόντια, εδώ, και κινείς την οδοντόφουσα κυκλικά. Εντάξει, εδώ, τοπικά. Κάνεις περίπου 10 τέτοιες κινήσεις εδώ και μετακινείσαι δίπλα. Κάνεις 10 κινήσεις εδώ και μετακινείσαι πιο δίπλα. Οκ. Κατά αυτόν τον τρόπο βοηθήσεις όλα σου τα δόντια απ' έξω. Ωραία. Κάτι άλλο θα κάνω. Για να κάνεις όλα στο στόμα μένεις ένα πεντάλεπτο σίγουρα. Σίγουρα. Okay. Αφού βοηθήσεις όλες τις σπάνιες εξωτερικά, θα βοηθήσεις και εσωτερικά. Εσωτερικά είναι αδύνατο να κάνεις αυτές τις κινήσεις που σου είπα. Ούτε λοξάνα, ούτε τίποτα. Δεν μπορείς να ελέγξεις τόσο εύκολα το χέρι σου. Αλλά έστω να περνάς την οδόντουσα από τις εσωτερικές σπάνιες των δοντιών σου, μου αρκεί. Και επειδή μοντεύεις πέτρα και το πέρα κάτω εσωτερικά, θα βάλεις την οδόντουσα έτσι κάθετα και θα την κινείς αριστερά-δεξιά. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να το αποκτήσεις. Αφού τελειώνουν τις εξωτερικές και εσωτερικές εκφάνειες των δοντιών σου, δεν παραλείπεις να αποκτήσεις και τις μεσητικές εκφάνειες κατά αυτόν τον τρόπο. Εντάξει, εννοείται. Βοηθήσεις όλα σου τα δόντια και όλες τις επιφάνειες των δοντιών σου. Όλες μπορούν να χαλάσουν. Σφραγίζοντα μπορεί να κάνεις και εδώ εξωτερικά, τα βοτρία που έχουν τα δόντια σου. Εντάξει. Αφού βοηθήσεις τα κάτω δόντια, βοηθήσεις και τα πάνω κατά τον ίδιο τρόπο. Πρώτα τα κάτω δηλαδή. Εντάξει, δεν θα σου πω γιατί να τα κάνεις. Βάλε, βρες. Τα πάνω δόντια πάλι λοξά το χτυπήσεις στην οδόντουσα. Έτσι. Με μια χρήση 45 μοιρών. Λοξά δηλαδή. Ποτέ έτσι κάθεται, ποτέ. Έτσι και κάνεις πάλι τοπικές κυκλικές κινήσεις. Τοπικές. Όχι όλα τα δόντια μαζί, τυφλοσούρτη. Εντάξει. Πάλι βοηθήσεις εξωτερικά, βοηθήσεις εσωτερικά και βοηθήσεις και μαθητικά.